αγριεμένοι όπως εδώ ο Κουρούπης που επιτίθεται στο Ζιλιμπινάκι. Για να δούμε λοιπόν, πάρα πολύ κοντά, κοιτάξτε το καπνό που βγάζει ο Ζιλιμπινάκης, ακολουθεί πιστά από πίσω του ο Κουρούπης. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα κατά τους δύο, δεν βλέπετε τον Κουρούπη να ανοίγει την γραμμή του λίγο. Λιώστο! Να το στοιχήσει αυτό το αποτέλεσμα, ενώ βλέπει εντυπωσιακά και ο Ζιλιμπινάκης και πατάει τον γκάζι. Πόπο και ενώνει πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα, τρομερό πέρασμα και από τους δύο. Για να δούμε πρώτο το αποτέλεσμα και να επιστρέψουν οι οδηγοί για την επόμενη. Πατάνε τώρα και σηκώνουν χειρόφρονο για να τους δούμε εδώ. Ωραία, ο Ζιλιμπινάκης ακολουθεί από πίσω τον Νίκο. Κουρούπης έχει ωραίες γραμμές τώρα. Ωραία μεταφορά βάρους. Για να δούμε εδώ. Καλύτερος από τον Κουρούπης, αναλύτηκε. Έχει ανοίξει την απόσταση. Τώρα εδώ την μικρή ευκαιρία για να δούμε την τελευταία τροφή. Ο Ζιλιμπινάκης πατάει πολύ τον γκάζι. Διορθώνει εκεί. Δεν καταφέρει να το ενώσει τώρα που ήταν από πίσω, όπως και ο Άνταμ νωρίτερα. Παρατηρήσατε ότι μπορεί να έχει πολύ καλό έλεγχο το αυτοκίνητο.